παρουσίαση της φανέλας και των χορηγών του για τη φετινή χρονιά στην πρώτη κατηγορία του μπάσκετ έκανε ο Ίκαρος Καλαμάτας σε μια όμορφη βραδιά που πραγματοποιήθηκε στην ταβέρνα Δίφυλος. Τους χορηγούς της στην φετινή προσπάθεια που κάνει στην πρώτη κατηγορία του μπάσκετ παρουσίασε η ομάδα του Ικάρου σε μια όμορφη βραδιά στην ταβέρνα Δίφυλος. Τους παρευρισκόμενους καλωσόρισαν ο πρόεδρος του Συλλόγου κ. Δημήτρης Μπαλόπουλος και ο επικεφαλής του τμήματος μπάσκετ κ. Δημήτρης Μουντεβελής. Παρόν και ο πρόεδρος του ΟΠΑΝΑΜ Παναγιώτης Τσιμόγιαννης, αφού είναι ένας από τους χορηγούς της ομάδας φέτος. Θεωρώ πως είναι μια βραδιά συνέβρεσης με στοιχεία σύσφιξης σχέσεων μέσα από το χώρο του αθλητισμού. Τέτοιες βραδιές πρέπει να γίνονται διότι τα παιδιά, οι παίκτες έχουν ανάγκη πέρα από το αγωνιστικό στρες που καμιά φορά δημιουργεί η αγωνιστική κατάσταση να βρίσκονται και μεταξύ τους πιο χαλαρά σε τέτοιου είδους συνευρέσεις ώστε να ανταλλάσσουν απόψεις για ζητήματα του αθλητισμού. Μια όμορφη βραδιά απόψε για τον Ίκαρο, για το τμήμα μπάσκετ του Ικάρου, να είμαστε συγκεκριμένοι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Τσιμόγιαννη που μας τιμά με την παρουσία του και το μόνο που θέλω να ευχηθώ να έχουμε μια καλή χρονιά για τους αθλητές γεμάτη υγεία και φυσικά για όλο τον κόσμο. Και καλύτερα γήπεδα, θέλω να το τονίσω αυτό, καλύτερες αθλητικές εγκαταστάσεις για όλους τους αθλητές και για όλα τα αθλήματα. Της αγωνιστικής προσπάθειας θα ηγηθεί και αυτή τη χρονιά ο Νίκος Μπαλόπουλος, ο οποίος θα έχει διπλό ρόλο, θα είναι παίκτης προπονητής. Καταρχάς εγώ θα ήθελα να ευχαριστήσω τον κύριο Τσιμόγιαννη και για την τιμή που μας κάνει και που είναι εδώ και βεβαίως για την χορηγία, γιατί έχει συνηθίσει να στέκεται δίπλα σε κάθε σωματείο αθλητικό, βοηθάει πάρα πολύ, το γνωρίζουμε όλοι αυτό, δεν χρειάζεται να το πω εγώ. Ταυτόχρονα θα ήθελα να ευχαριστήσω για τη συνεισφορά του στο σύλλογο. Πρώτα απ' όλα τον Μάκη Μουντεβελή, τον πρόεδρο του τμήματος συμβάσεων, μας έχει βοηθήσει πάρα πολύ φέτος με την είσοδό του. Κάποιους ανθρώπους μας στηρίζουν οικονομικά και όχι μονάχα, όπως είναι ο Μπέρτο Τζιανίνη, ο Βαγγέλης ο Πανταζής με τον Πίτερ Παν, ο Παναγιώτης ο Πολύμος, αν μην ξεχάσω τον κύριο Αθανασίου βεβαίως, και όλους αυτούς μας στηρίζουν. Ευελπιστούμε ότι θα έρθουν ακόμη περισσότεροι ντόπιοι επιχειρηματίες κοντά στην ομάδα, κοντά στον αθλητισμό, όχι μόνο στη δικιά μας ομάδα, κοντά στον αθλητισμό. Είναι καλό, κυρίως γιατί τραβάνε τα παιδιά από άσχημες κατατοπιές όπως διακρίνουμε σήμερα και τις βλέπουμε να έρχονται κοντά στον αθλητισμό που είναι ό,τι καλύτερο. Και στο σημείο αυτό, κυρίες και